Ευχαριστώ που ήρθατε, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που είμαι σε μέρη οικία, στην Κοζάνη έχω μεγαλώσει, από τους Πύργους είναι η καταγωγή μου, οπότε πολλά πράγματα με συνδέουν με την περιοχή. Ευχαριστώ τους διοργανωτές, τον Χρήστο που επέμεινε πάρα πολύ. Δεν ξέρω πόσο καιρό συζητάμε για αυτή την εκδήλωση. Τον Πάκη, τη Μέλη, τον Σταύρο και όλους τους συμμετέχοντες και ανθρώπους που τους γνώρισα σήμερα, δεν τους ήξερα όλους. Λοιπόν, γιατί γράφτηκε αυτό το βιβλίο, θα μπορούσε να αναρωτηθεί κανείς. Ποιος ο λόγος να γράψει κανείς ένα ακόμα βιβλίο για έναν από τους γνωστότερους συγγραφείς όλων των εποχών. Ο Κάφκα δεν χρειάζεται να το πούμε, είναι από τους πιο επιδραστικούς και τους πιο γνωστούς λογοτέχνες στη σύγχρονη ιστορία. Είναι ενδεικτικό ότι αυτός ο συγγραφέας που αρκετά πολύ νέος πέθανε 41 χρονών, αφήνοντας πολύ μικρό δημοσιευμένο έργο, ενώ όσο ζούσε, είναι χαρακτηριστικό ότι έχουν καταμετρηθεί 32 ομιλίες συγγραφέων που πήραν τον Νόμπελ Λογοτεχνίας που τον αναφέρουν ως μία από τις βασικές τους επιρροές. Μπορείτε να φανταστείτε τι κολοσσία επίδραση και μόνο αυτό το πράγμα συνιστά για τη λογοτεχνία. Και φυσικά δεν είναι μόνο η λογοτεχνία, έχει ασκήσει τεράστια επίδραση στο θέατρο, στον κινηματογράφο, στη ζωγραφική, στη μουσική, σε τέχνη δηλαδή που δεν είναι στενά από τους συνδεδεμένες με τη γραφή. Και πραγματικά άνοιξε δρόμους. Επομένως, εύλογα τίθεται το ερώτημα γιατί να γραφτεί ένα ακόμα βιβλίο, δηλαδή δεν γράφτηκαν όλα όσα έπρεπε να γραφτούν. Γι' αυτό, όπως είπε και ο Χρήστος, αυτό το βιβλίο Ανατόμους Εξουσίας είχε και μια ανέπτυστη πορεία για μένα, έχει μεταφραστεί μαζί με τα ελληνικά, τώρα κυκλοφορεί σε 6 γλώσσες. Αυτό που με παρακίνησε, χωρίς να έχω αρχικά σχέδιο να γράψω βιβλίο, αρχικά προσπάθησα να γράψω ένα κείμενο, είναι ότι όταν διάβασα τον Κάφκα, και φυσικά μαγεύτηκα από αυτό το λογοτεχνικό σύμπαν ήδη στην εφηβεία μου, και συνέχισα να διαβάζω τα βιβλία, και όταν άρχισα να διαβάζω βιβλία για τον Κάφκα, διαπίστωσα πολύ γρήγορα ότι η αντίληψη που είχα εγώ για το έργο του ήταν εκ διαμέτρου αντίθετη με αυτά που διάβαζα ως ερμηνείες για αυτό. Αυτό με παρακίνησε να γράψω ένα κείμενο το 2001-2002. Το βιβλίο αυτό είναι η ιστορία 18 ετών. Γιατί το ένα κείμενο έφερε τ' άλλο, και μετά τ' άλλο, και μετά κάποια στιγμή έγιναν ένα βιβλίο, και μετά το βιβλίο αυτό δεν με ικανοποιούσε και το ξαναδούλεψα και το διπλασίασα σε μέγεθος για να φτάσουμε σε αυτή την έκδοση που είναι του 18. Ουσιαστικά είναι δηλαδή μια ιστορία 18 χρόνων. Τι δεν με ικανοποιούσε τώρα, σε αυτά που είπα ότι διάβαζα και δεν με ικανοποιούσαν. Οι ερμηνείες, όσοι από εσάς έχετε διαβάσει βιβλία για τον Κάφκα, σίγουρα θα έχετε πετύχει διάφορες ερμηνείες περί συναισθήματος ενοχής, περί ψυχολογικών αδιεξόδων κτλ. Ένιωθα σε όλα αυτά που διάβαζα ότι κάτι έλειπε. Και αυτό που έλειπε ήταν η πολιτική διάσταση των γραπτών του. Υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, και αυτό προσπαθώ να δείξω στο βιβλίο, μια πολιτική κριτική και μάλιστα ακόμα πιο συγκεκριμένα μια αναρχική κριτική, την οποία ο Κάφκα ασκεί στα βιβλία του. Πολλές από τις ερμηνείες που έχουν γραφτεί για αυτόν είναι εύστοχες, άλλες κατά τη γνώμη μου, κάποιες άλλες είναι παντελώς άστοχες. Παρ' όλα αυτά υπήρχε μία πτυχή που έλειπε. Αυτό λοιπόν προσπάθησα να κάνω με το βιβλίο. Το γράφω και στο βιβλίο ότι δεν θεωρώ ότι αυτή είναι η μόνη ερμηνεία. Το λέω και τώρα γιατί καμιά φορά δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Λέω ότι κάποιες από τις άλλες ερμηνείες είναι εύστοχες, αλλά αυτή ήταν αυτή που έλειπε. Το βιβλίο, δηλαδή, όπως λέει και στο Χριστόφυλλο, προσπαθεί να αναδείξει την πολιτική και αναρχική διάσταση των γραπτών του, εξετάζει τα βασικά του μυθιστορήματα και κουβέντες, δηλαδή τη δίκη, τον πύργο, τη μεταμόρφωση, τη σοφρονιστική επιχειρία, την Αμερική και τη Φωλιά, και ταυτόχρονα κάνοντας έρευνα στα δημοσιευμένα ημερολόγια του, στην αλληλογραφία του, με φίλους του ή με κάποιες από τις γυναίκες που συνδέθηκε, καθώς και σε αναμνήσεις συγγενών του, προσπάθησα να ανασυγκροτήσω ένα σύμπαν που να εξηγεί αυτή τη θέση που πολύ συνοπτικά σας ανέφερα, να την τεκμηριώνει. Θα μπορούσε τώρα κάποιος να αναρωτηθεί γιατί αποσκοπήθηκε αυτή η πλευρά. Σε τόσα πανεπιστήμια διδάσκει το Κάφκα, τόσοι άνθρωποι έχουν γράψει γι' αυτό, βιογραφίες, μελέτες κτλ. Πανεπιστημιακές έδρες αφιερωμένες στο έργο του, Κάφκα Society στην Αμερική, δηλαδή η εταιρεία μελέτης των έργων του Κάφκα κτλ. Οπότε ένα εύλογο ερώτημα είναι γιατί αποσκοπήθηκε. Ήδη ανέφερε ο Χρήστος στα βιογραφικά του που είπε ότι ο Μαξ Μπρόντ, ο φίλος του, είναι αυτός χάρη στον οποίο σώθηκε το έργο του. Ο Κάφκα ήταν ένας άνθρωπος, όπως είπα, δημοσίευσε λίγα πράγματα όσο ζούσε, 6 σύντομα βιβλιαράκια είναι,
Κανένα από τα μεγάλα του γνωστά ρήματα εκτός από τη μεταμόρφωση δεν έβγαλε ενώ ζούσε. Έβγαλε έναν εξαιρετικό εκδότη της εποχής, τον Kurt Wolf, σπουδαίος, αλλά έχοντας ένα περιορισμένο κοινό. Τα βιβλία του τυπωνόντουσαν από τις πληροφορίες που έχουμε σε 500 με 700 αντίτυπα. Κανένα από αυτά δεν πούλησε πάνω από 200-300 αντίτυπα. Υπάρχουν τα γράμματα με τους τελειοδότες του και λέει δυστυχώς για τη φετινή χρονιά δεν σημαίνει καμία πώληση. Παρ' όλα αυτά, εμείς πιστεύουμε σε εσάς. Όταν πέθανε λοιπόν ο Κάφκα στα 41 του από φυματίωση, ανέθεσε στον πολύ καλό του φίλο τον Μάξ Μπροντ, τον παρακάλεσε να καταστρέψει τα γραπτά του. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα που είναι. Ο Κάφκα ήταν ένας από τους λίγους μεγάλους συγγραφείς της παγκόσμιας λογοτεχνίας που δεν είχε επίγνωση, πραγματικά δεν είχε επίγνωση, ήταν μεγάλη. Συνήθως, άμα διαβάσει κανείς σπουδαίους συγγραφείς, συνοδεύεται το σπουδαίο του ταλέντο και από μια μεγάλη, αλλά δικαιολογημένη ιδέα που έχουν για τον εαυτό τους. Δηλαδή, ο Ντοστογεύσκι ήταν απολύτως βέβαιος ότι είναι σπουδαίος, ο Τολστόι ήταν απολύτως βέβαιος ότι είναι σπουδαίος, ο Μπαλζάκ ομοίως, πάλι το πιο μαθαίνει. Το Κάφκα είναι από εκείνες τις περιπτώσεις που δεν είχε επίγνωση. Θεωρούσε το γράψιμό του δεν τον ικανοποιούσε, ήταν πάντοτε μη ικανοποιημένος. Έτσι λοιπόν, όταν κατάλαβε ότι το τέλος έρχεται, μετά από χρόνια που ήταν άρρωστος από φυματίωση, ζήτησε από τον Μαξ Μπροντ να καταστρέψει τα γραπτά του, τα οποία είχε αφήσει. Εκεί ο Μπροντ ήρθε αντιμέτωπος με ένα δίλημμα. Το να ακούσει, να εκτελέσει την επιθυμία του καλύτερου του φίλου ή να παρακούσει και να δημοσιεύσει τα βιβλία. Σημειωτέμε ότι ο Μπροντ ήταν ο ίδιος συγγραφέας, μάλιστα την εποχή που ζούσαν γνωστότερος από τον Κάφκα, αλλά είχε επίγνωση ότι το μεγάλο ταλέντο είναι ο φίλος. Για καλή μας τύχη, ο Μπροντ αποφάσισε να τα δημοσιεύσει. Ενδεικτικό μάλιστα ότι ο Κάφκα ήταν άγνωστος είναι ότι, όπως ο ίδιος ο Μπροντ λέει, δυσκολεύτηκε πάρα πολύ να βρει εκδότη στην αρχή για τα έργα του φίλου του. Αλλά ενώ λοιπόν του χρωστάμε αυτή τη μεγάλη ευγνωμοσύνη, δυστυχώς ο Μπροντ τον βαραίνει και αυτή η έλλειψη για την οποία μίλησα στην ερμηνεία. Ο Μπροντ δεν εξέδωσε απλώς τα βιβλία του φίλου του, αλλά προσπάθησε και να τον ερμηνεύσει. Έγραψε μάλιστα και την πρώτη βιογραφία που βγήκε για τον Κάφκα και επειδή ακριβώς στον Μπροντ χρωστούσαμε ότι το έργο του σώθηκε, η ερμηνεία του Μπροντ για πάρα πολλά χρόνια ήταν κάτι σαν θέσφατο. Κανείς δεν τολμούσε να την αμφισβητήσει, γιατί ήταν σαφέστατα ένας πάρα πολύ καλός φίλος, κανείς δεν το αμφισβητεί αυτό, αλλά δυστυχώς ήταν άκριστος ερμηνευτής του φίλου του. Είχαν διαφορετική κοσμοαντίληψη, διαφορετικές ιδέες, διαφορετικά βλέπαν τον κόσμο, το ήξεραν και οι δύο και προσπάθησε ο Μπροντ. Όπως κάνει κάθε αναγνώστης, δεν το έκανα από κακή πρόθεση, κάθε αναγνώστης όταν διαβάζει ένα βιβλίο, αναγκαστικά προβάλλει σε αυτό και τη δική του εικόνα του κόσμου. Ο Μπροντ λοιπόν ήταν ένας άνθρωπος αισιόδοξος, ένας άνθρωπος που δεν είχε τις πολιτικές ανησυχίες του Κάφκα. Μάλιστα, ξέρουμε από τα ημερολόγια και από γράμματα του Κάφκα που κάθε τόσο λέει: ο Κάφκα είναι ένας άνθρωπος πολύ εσωστρεφής, πολύ κλειστός και λέει: αυτό δεν το είπα στον Μαξ, αυτό το έκρυψα από τον Μαξ γιατί δεν ήθελα να στεναχωρηθεί. Δηλαδή, ήταν ένας άνθρωπος που, επειδή ο φίλος του είχε μια ισχυρή προσωπικότητα, συγγραφέας, όπως είπα, γνωστότερος από αυτήν την εποχή, ο Κάφκα ό,τι θεωρούσε ότι θα στεναχωρήσει τον φίλο του, απέφευγε για να το πει. Έτσι λοιπόν, η ερμηνεία του Μπροντ για χρόνια θεωρήθηκε θέσφατο και αυτή η ερμηνεία του πέρασε την εικόνα ενός απολυτικού συγγραφέα, ο οποίος κατατρίχεται από αυτό το συναίσθημα νίκης στον περιβολή. Τώρα το ερώτημα είναι, στέκει αυτή η ερμηνεία την οποία επιχείρησα, δηλαδή μπορεί κάποιος βάσιμα να την υποστηρίξει. Στο βιβλίο αποφάσισα κατά βάση να ασχοληθώ με τα μυθιστορήματά του. Ένας συγγραφέας, ό,τι και να λέει, ό,τι και να λέει ο ίδιος, ό,τι και να πίστευε, ό,τι και να έκανε στη ζωή του, κατά βάση είναι τα γραπτά που άφησε πίσω του. Άρα την κύρια βαρύτητα στο βιβλίο την έχω δώσει, το βιβλίο είναι 7 κεφάλαια, τα 5 κεφάλαια από αυτά ασχολούνται με τα μυθιστορήματα του Κάφκα. Γιατί ό,τι απόψεις και να είχε ο Κάφκα, όποια άλλη δραστηριότητα και να είχε, εμείς σήμερα το ξέρουμε για αυτά τα μυθιστορήματα. Άρα, πρωτίστως, κανείς πρέπει αυτά να δει. Ξεκινάμε λοιπόν με τον Πύργο και τη Δίκη, που είναι και τα δύο πιο γνωστά. Νομίζω ότι όσοι ξεκινάνε να διαβάσουν συνήθως από αυτά ξεκινάνε. Το λέω, κάποιοι θα το έχετε διαβάσει, κάποιοι όχι. Στον Πύργο ξεκινάει όπου ένας χωρομέτρης, τον εγκουελές από ένα χωριό, έχει το αρχικό όνομα Κάπα, το οποίο είναι ένα βιογραφικό στοιχείο. Κάπα είναι το πρώτο πράγμα, το επιθέτει του. Κάπα είναι το χωρομέτρης, δεν μας δίνει κανένα άλλο στοιχείο για αυτόν, που τον εγκουελές από ένα χωριό. Το χωριό αυτό ολόκληρο ανήκει σε έναν πύργο. Στον πύργο αυτό υπάρχει ένας άρχοντας ή κόμις, ανάλογα με τις μεταφράσεις. Και είναι από τις πρώτες σελίδες διαπιστώνουμε ότι αυτός ο Κάπα χωρομέτρης, ενώ έχει προσκληθεί από τον πύργο, δυσκολεύεται να φτάσει στα ανώτερα στρώματα. Δυσκολεύεται να φτάσει όχι μόνο στον άρχοντα που τον έχει καλέσει, αλλά ακόμα και στους κατώτερους.
Οι κάτοικοι του χωριού, αυτούς που συναντάει ο Κάπα πηγαίνοντας εκεί, ένα πλέγμα με βοηθητικά πρόσωπα, τα οποία εμφανίζονται ξανά στα έργα του Κάφκα και θα πούμε κάτι παρακάτω γι' αυτό. Ένα πλέγμα από βοηθητικά πρόσωπα που τα λέω στο βιβλίο, του φέρνουν συνεχώς εμπόδια, τρικλοποδιές, κάτι προσπαθεί να κάνει, από κάτι τον αποτρέπουν, σε κάτι τον δυσκολεύουν. Ήδη λοιπόν σε αυτό το μοτίβο, το οποίο επαναλαμβάνεται και στη δίκη, έχουμε να κάνουμε με τον Κάφκα να αποτυπώνει ένα διάφραγμα που υπάρχει ανάμεσα στο κεντρικό πρόσωπο της εξουσίας, που είναι ο άρχοντας του πύργου, και στο Κάπα, που είναι αυτός ο οποίος πάει στον πύργο. Πριν φτάσει, που δεν φτάνει ποτέ, στον άρχοντα, υπάρχει ένα πλέγμα ανθρώπων που αυτοί είναι που του κάνουν τη ζωή δύσκολη και ουσιαστικά σε αυτούς έχει μεταβιβαστεί το καθήκον του να ασκούν αυτή την εξουσία του πύργου. Εκεί σε μία από τις αρχικές σκηνές, όταν φτάνει στο χωριό, έχει μια λεπτομέρεια. Στον Κάφκα έχουν πάντα σημασία οι λεπτομέρειες. Ήταν ένας συγγραφέας που είχε σημασία και το ποια λέξη χρησιμοποιεί και γιατί τη χρησιμοποιεί. Μόλις φτάνει λοιπόν στον πύργο, ο οποίος υποτίθεται είναι ένα μεγαλεπίβολο κτίριο, επιβλητικό μάλλον, κτίριο που προκαλεί δέος στους κατοίκους, ο Κάφκα, που είναι ένας ξένος σε αυτή την κοινότητα, είναι ο άνθρωπος που έχει έρθει απ' έξω, συνεπώς δεν κουβαλά τις προκαταλήψεις και τις προκατασκευασμένες αντιλήψεις των ανθρώπων, λέει ότι δεν είναι μέσα στην ομίχλη, έχει φτάσει βράδυ, λέει δεν είδα κανέναν πύργο, παρά μόνο κάτι χαμόσπιτα μέσα στην ομίχλη. Τι κάνει δηλαδή? Δίνει ήδη από τις πρώτες σελίδες του πύργου ότι η υπόσταση της εξουσίας, εμπολής, αυτό που τρέμουν οι υπήκοοι, είναι ένα φανταστικό πράγμα. Κάτι που στο μυαλό τους το έχουν φτιάξει πανίσχυρο και επιβλητικό. Ο ίδιος, όντας εξωτερικός παρατηρητής, λέει ότι είδε κάτι χαμόσπιτα μέσα στην ομίχλη, εκεί που του λέγανε ότι είναι ο πύργος. Το δεύτερο πράγμα που παρατηρεί και τους το λέει αρκετά επιθετικά είναι αυτό το δέος των κατοίκων προς τις αρχές. Τους λέει ότι εσείς τρέμετε, φοβάστε και γι' αυτό ο άρχοντας του πύργου έχει τη δύναμη που έχει. Είναι σαφέστατο κατά τη γνώμη μου, αν και αυτό δεν έχω καταφέρει να το διασταυρώσω, που το Κάφκα έχει διαβάσει την πραγματεία περί του Ετιέν de la Boétie, είναι ένα βιβλίο που το έχω εκδώσει στον Πανοπτικό, είναι ένα βιβλίο του 16ου αιώνα. Σε αυτό το καταπληκτικό κείμενο που ο Λαμποϊσί εξηγεί τον μηχανισμό της εθελούσιας δουλείας των υπηκόων, εκτός από τον μηχανισμό της επιβολής και της καταστολής. Επειδή στα γερμανικά το έχει μεταφράσει ο Γκούσταβ Λαντάουερ και από το πλέγμα προσωπικών σχέσεων, αλλά γι' αυτό θα μιλήσω παρακάτω, νομίζω ότι γνωριζόταν. Ο Λαντάουερ ήταν ένας σπουδαίος αναρχικός στην ίδια εποχή με τον Κάφκα, δολοφονήθηκε το 1919 από παραστρατιωτικές ακροδεξιές ομάδες στη Γερμανία. Ο Λαντάουερ λοιπόν έχει μεταφράσει την πραγματεία περί δουλείας του Λαμποϊσί, που είναι γραμμένη στα αγγλικά, και είμαι σίγουρος ότι ο Κάφκα το είχε διαβάσει, γιατί υπάρχουν στα έργα του σελίδες ολόκληρες που είναι εύκολο να καταλάβει κανείς ότι είχε διαβάσει. Ένα άλλο ζήτημα που θίγει ο Κάφκα στον πύργο είναι το ζήτημα της γραφειοκρατίας. Ήδη ανέφερε ο Χρήστος το επάγγελμά του, ο Κάφκα είχε σπουδάσει δικηγόρος, δούλευε σε ένα ίδρυμα εργατικών ατυχημάτων, κρατικό ίδρυμα, βασιλικό τότε είναι ακρίβεια, κρατικό θα λέγαμε σήμερα. Αντικείμενο της δουλειάς του ουσιαστικά ποιο ήταν? Οι τσακισμένοι από τα ατυχήματα εργάτες, όταν πηγαίνουν να πάρουν αποζημιώσεις, ο ίδιος ήταν νομικός σύμβουλος της εταιρείας, του Ιδρύματος Ατυχημάτων. Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο θα λέγαμε ότι ο ίδιος ήταν ως δικηγόρος, έπρεπε να υπερασπιστεί τα ζητήματα του κράτους, θα λέγαμε σήμερα, απέναντι στους τσακισμένους από τα ατυχήματα εργάτες. Αυτό του δημιούργησε ένα τεράστιο πρόβλημα, και είναι και ένας από τους λόγους που όταν σε αυτή τη δουλειά υπέφερε, του δημιούργησε συνειδησιακές τύψεις με βάση τις αντιλήψεις που είχε. Έκανε διάφορα πράγματα για να ανταπεξέλθει σε αυτό και ένα από αυτά είναι πολύ χαρακτηριστικό. Το λέω παρεμπιπτόντως ότι όταν ένας τσακισμένος από ένα ατυχήματα ηλικιωμένος εργάτης πήγε να καταθέσει μία μήνυση, θα λέγαμε σήμερα. Η μήνυση αυτή την είχε κάνει μόνο του Κακομοίρης, δεν ήταν καν νομότυπα συνταγμένη. Ο Κάφκα αντιλήφθηκε ως δικηγόρος ότι θα έχανε άνθρωποι στην αποζημίωση που δικαιούνταν και τον έστειλε σε έναν φίλο του δικηγόρο, κρυφά φυσικά, κόντρα στα συμφέροντα του Ιδρύματος. Τον έστειλε σε έναν φίλο του δικηγόρο, πλήρωσε από την τσέπη του, ώστε ο φίλος του Κάφκα ο δικηγόρος να κάνει τη μήνυση σωστά για να κερδίσει ο εργάτης. Κάποια στιγμή αντιλήφθηκαν στην υπηρεσία ότι έκανε διάφορα τέτοια. Τον εγκαλέσαν, του λένε ότι εσύ εν τέλει για ποιον δουλεύει εδώ πέρα, του έχουμε. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή κατάφερε και αποδεσμεύτηκε δυστυχώς με βαρύτατη την υγεία του. Από αυτόν όμως το χώρο που δούλευε, αυτός ο χώρος στον οποίο δούλευε, τον εξοικείωσε με αυτό το τέρας της γραφειοκρατίας και είναι ένα από τα πράγματα που στον πύργο, δηλαδή αυτή τη διοικητική γραφειοκρατία, ασκεί τρομερή κριτική. Ο ίδιος μάλιστα με έλεγε, μιλώντας για τη δουλειά του, ότι είναι ένα μέρος που ένας άνθρωπος μοχλιάζει, ένας δημόσιος υπάλληλος σε ένα τέτοιο διοικητικό μηχανισμό.
Θα διαβάσω μόνο μία παράγραφο, δεν σας κουράζω, που δείχνει την κριτική της γραφειοκρατίας. Υπάρχουν καταπληκτικές περιγραφές με στίβες υπηρεσιακών εγγράφων παντού σε ένα γραφείο, στο γραφείο του Δημάρχου και στο γραφείο ενός υπαλλήλου εκεί πέρα που φτάνουν μέχρι το ταβάνι με τα χρονολογημένα ή χαμένα διαπαντός έγγραφος που όμως καθορίζουν τη μοίρα ανθρώπινων ζωών, καρτέλες, πρωτόκολλα, αρχιοθετήσεις, απεικονίζουν ένα χάρτινο λαβύρινθο ή έναν χάρτινο ωκεανό από τον οποίο είναι αδύνατο να βγεις. Σε έναν τόσο μεγάλο διοικητικό μηχανισμό όπως του κόμι, λέει ο ίδιος ο Κάφκα, ενδέχεται μερικές φορές το ένα τμήμα να ορίζει το Α, το άλλο το τμήμα να ορίζει το Β, κανένας δεν γνωρίζει τα του άλλου. Και μολονότι εκ των άνω ο έλεγχος είναι απολύτως αποτελεσματικός, γίνεται από τη φύση του πολύ αργά, οπότε ενδέχεται κάποτε να προκαλούνται μικρά μπερδέματα. Οι αλυσίδες της ανθρωπότητας, λέει ο Κάφκας, είναι φτιαγμένες από χαρτιά. Και αυτό ακριβώς έχει να κάνει με την εμπειρία του από αυτόν τον γραφειοκρατικό λαβύρινθο στον οποίο δούλευε, γνωρίζοντας ότι ένα χαρτί μπορεί να καταστρέψει τη ζωή ενός ανθρώπου. Και λέω στο βιβλίο μου, το Κάφκα παρουσιάζει το γραφειοκρατικό σύστημα ως έναν κόσμο πραγμοποιημένο, όπου οι σχέσεις μεταξύ των ατόμων γίνονται πράγμα. Ένα ανεξάρτητο αντικείμενο, ένα τυφλό γρανάζι. Βρισκόμαστε συνεπώς στην καρδιά της νεωτερικότητας, με ό,τι πιο απρόσωπο και μηχανικό αυτή αντιπροσωπεύει. Το βιβλίο, όπως είπα, είναι ανολοκλήρωτο. Παρ' όλα αυτά, ξέρουμε από διηγήσεις που ο ίδιος είχε πει στο Max Brod, ότι ο ήρωάς του εν τέλει θα πέθανε. Δηλαδή, μετά από αυτή την ταλαιπωρία του, αυτό το γραφειοκρατικό λαβύρινθο, ο Κάπα θα πέθανε από εξάντληση. Εξάλλου, μέσα στο βιβλίο έχει μια φράση που λέει: ολόκληρη ύπαρξή μου απειλείται από έναν επέσχυντο σύστημα διοίκησης. Και αυτός το τέλος που είχε σκοπό να φέρει στον ήρωά του το Κάπα, που είναι ένας θάνατος από εξάρτηση, θα το κρατήσουμε κατά νου, γιατί θα δούμε ότι είναι ένα μοτίβο που επαναλαμβάνεται στα μυθιστορήματά του. Δηλαδή, οι ήρωες του Κάφκα συνεχώς, με τον έναν ή τον άλλο τρόπο, έχουν ένα βίαιο τέλος. Ακριβώς γιατί δείχνει ότι απέναντί τους έχουν μια εξουσία που είναι πανίσχυρη και συντρίβει αυτόν που έρχεται ως διαφορετικός. Στην περίπτωση του πύργου είναι ο Κάπα, ο ξένος που έχει έρθει και προσπαθεί να φτάσει στα ανώτερα του πύργου. Και όλο αυτό το πλέγμα εξουσιών, να πω εδώ ότι η διορατικότητά του είναι μεγάλη, ήδη δηλαδή ο Κάφκα, βάζοντας αυτό το πλέγμα των διοικητικών προσώπων, διαισθάνεται αυτό που το έχει αναλύσει ο Μισελ Φουκώ πολύ μετά, ότι η εξουσία δεν είναι μόνο πυραμιδική, κάθετη, δηλαδή από πάνω προς τα κάτω, αλλά είναι και οριζόντια. Δηλαδή είναι ένα πλέγμα σχέσεων που εκτός από την προφανέστατα που υπάρχει κάθετη εξουσία από πάνω προς τα κάτω, είναι και οριζόντια διάχυτη στο κοινωνικό σώμα. Το άλλο του βιβλίο, και μάλλον πιο γνωστό και από τον πύργο, είναι η δίκη που έχει αρκετές ομοιότητες και αρκετά κοινά μοτίβα με τον πύργο. Αν στον πύργο, όπως είδαμε, εξετάζει την διοικητική γραφειοκρατία, στη δίκη εξετάζει τη δικαστική εξουσία, τη δικαστική γραφειοκρατία και την εξουσία των δικαστών πάνω στις ζωές των ανθρώπων. Η αρχή του μυθιστορήματος είναι μια από τις γνωστότερες, ίσως, πρώτες παραγράφους στην παγκόσμια ιστορία της λογοτεχνίας, όταν ένα πρωί ο Γιώζεφ Κάπα ξύπνησε ξαφνικά στο σπίτι του, δύο τύποι τον συνέλαβαν. Ξεκινάει, παρεμπιπτόντως αυτό είναι ένα από τα μεγάλα του, μέσα στο μεγάλο του ταλέντο, ένα από τα μεγάλα του πλεονεκτήματα, ο Κάφκα έχει εκκινήσει στα μυθιστορήματά του που σου μένουν για μια ζωή. Δηλαδή, σε αρπάζουν από την πρώτη παράγραφο και δεν τις ξεχνάς ποτέ. Εδώ λοιπόν ο Γιώζεφ Κάπα, πάλι το αρχικό του, πάλι δηλαδή βάζει ένα αυτοβιογραφικό υπόστρωμα, ξυπνάει ένα πρωί στο σπίτι του και δύο τύποι που δεν ξέρει γιατί και δεν του το λένε ποτέ, το συλλαμβάνει. Ξεκινάει πάλι μια απέλπιδα προσπάθεια του Γιώζεφ Κάπα να ενημερωθεί για την υπόθεσή του. Τρέχει από εδώ, τρέχει σε δικηγόρους, τρέχει σε αυτό το περιβόητο δικαστήριο, το οποίο και πάλι διαπιστώνει κάποια στιγμή ότι όπως ο πύργος δεν ήταν ένα επιβλητικό κτίριο, αλλά ήταν ένα σύνολο από χαμόσπιτα, διαπιστώνει ότι και αυτό το δικαστήριο βρίσκει μια αίθουσα σε μια πολυκατοικία που πρέπει να περάσει μέσα από ένα δωμάτιο υπηρεσίας. Παραδείγμα έχει ένα πλισταριό, δηλαδή έχει πάλι το ίδιο μοτίβο. Φαντάζονται οι άνθρωποι κάπως το δικαστήριο, αλλά το δικαστήριο είναι μια κοντικό τρύπα μουχλιασμένη. Ο δικαστής που κάπου συναντάει και ένα πορτρέτο του συναντάει, διαπιστώνει ότι κάτι πάνω σε μια πλαστική καρέκλα και έχει βάλει από πάνω μια κουβέρτα, τέλος πάντων έχει διάφορα τέτοια υπονομευτικά του κύρους αυτού του θεσμού. Και στη δίκη υπάρχει ένα στοιχείο με το οποίο, στις ερμηνείες για τη δίκη, με το οποίο ήδη το ανέφερα και εγώ διαφωνώ σφόδρα, που είναι αυτό το περιβόητο συναίσθημα ενοχής. Διάφοροι μελετητές του Κάφκα λένε και ξαναλένε ότι αυτό που κινεί τον ήρωα είναι το συναίσθημα ενοχής του Γιώζεφ Κάπα. Αντιθέτως, όποιος διαβάσει προσεκτικά το βιβλίο, θα δει ότι κάθε άλλο παρασυναίσθημα ενοχής υπάρχει. Καταρχάς,
μια ψυχολογική παρατήρηση την οποία μπορούμε εμπειρικά να επιβεβαιώσει ο καθένας και η καθεμιά από εμάς. Ότι ένας άνθρωπος νιώθει ένοχος για κάτι, δεν πάει να βρει το δίκαιο του. Ο Γιώζεφ Κάπα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος διεκδικεί σε όλο το βιβλίο να βρει το δίκαιο του. Ο ίδιος τρέχει, ο ίδιος πηγαίνει σε δικηγόρους, ο ίδιος προσπαθεί να πάει στο δικαστήριο, ο ίδιος στέλνει αιτήσεις. Αυτά δεν τα κάνει κάποιος που έχει συναίσθημα ενοχής. Αυτός που νιώθει ένοχος κρύβεται για να μην τον βρουν. Αυτά τα κάνει ο άνθρωπος που κατά το κοινό λεγόμενο πνίγεται από το δίκαιο. Μέσα στο βιβλίο τώρα στη δίκη, ο οποίος το διαβάζει προσεκτικά και εγώ νομίζω ότι είμαι από αυτούς, σε 8 σημεία θα διαπιστώσει ότι ο Γιώζεφ Κάπα λέει είμαι αθώος, είμαι αθώος, είμαι αθώος, είμαι αθώος. Δεν ξέρω, προφανώς διαβάζαμε διαφορετικά βιβλία. Εγώ το λέω για μένα και για διάφορους μελετητές, γιατί από ανθρώπους που σίγουρα έχουν μελετήσει το έργο του, είναι ένα πράγμα που ποτέ δεν κατάλαβα αυτή η επιμονή τους από πού προέρχεται τη στιγμή που μέσα στο βιβλίο επαναλαμβάνεται αυτό το μοτίβο που το είμαι αθώος. Και όχι μόνο αυτό, την πρώτη και μοναδική φορά που καταφέρνει ο Γιώζεφ Κάπα να φτάσει σε μια προανακριτική διαδικασία, έχει μία απολογία, την έχω στο βιβλίο, ας μην τη διαβάσω τώρα γιατί είναι εκτενής, η οποία είναι το πιο θερμό κατηγορό, ξεκάθαρα αναρχικό, ως προς τον τρόπο του. Απέναντι σε αυτό το δικαστήριο που του λέω ότι είστε κάτι ξεπουλημένοι, εδώ έχετε στήσει αυτή την παράσταση, συντρίβετε αθώους ανθρώπους κτλ. Δεν νομίζω ότι μιλάει έτσι ένας άνθρωπος που διέπεται από συναίσθημα ενοχής. Εν τέλει και εδώ, ο ήρωας ο Γιώζεφ Κάπα, εδώ έχουμε το τέλος του, πεθαίνει, δολοφονείται για την ακρίβεια. Κάποια στιγμή έρχονται δύο σαν μπράβοι απεσταλμένοι αυτού του δικαστηρίου και τον σκοτώνουν με έναν πολύ βίαιο τρόπο. Σε μία λάνα που τον έχουν πάρει βράδυ από το σπίτι του, τον πηγαίνουν και τον μαχαιρώνουν ουσιαστικά και υπάρχει αυτή η πολύ γνωστή φράση του στο τέλος του μυθιστορήματος που λέει ότι ο Γιώζεφ Κάπα σκοτώθηκε σαν το σκύλι. Δηλαδή είναι πάλι αυτό το μοτίβο που είπα του βίαιου θανάτου του ήρωα, εδώ το έχουμε σαφέστατα απεικονισμένο γιατί στον πύργο έχουμε μόνο την πρόθεση. Το τρίτο μεγαλύτερο σε όγκο και ίσως και το τρίτο γνωστότερο μυθιστόρημά του είναι η Αμερική. Αν στον πύργο και στη δίκη έχουμε μια κριτική του Κάφκα στη διοικητική και τη δικαστική εξουσία, στην Αμερική βρίσκουμε ένα εξαιρετικό παράδειγμα αντικαπιταλιστικής κριτικής και μάλιστα από τη σκοπιά του ρομαντικού αντικαπιταλισμού. Εξηγώ εδώ τι εννοώ όταν λέω ρομαντικός αντικαπιταλισμός. Δεν πρέπει να, εδώ την έννοια του ρομαντικού δεν πρέπει να τη συγχαίουμε με το ομώνυμο λογοτεχνικό ρεύμα. Είναι κάτι πολύ ευρύτερο, είναι μια ένα πολιτικό ρεύμα σκέψης και κριτικής του πολιτισμού. Ο Κάφκα γεννιέται το 1883, πεθαίνει το 1924 στην Πράγα, κεντρική Ευρώπη επομένως, γι' αυτό το λέω, και επομένως έχει ζήσει όλη αυτή τη διαδικασία μετάβασης, την αιχμή της, την απόλυτη τη μετάβαση από τις φεουδαρχικές δομές σε μια νεωτερική, καπιταλιστική, ισχυρή κοινωνία. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αλλάξουν οι ζωές των ανθρώπων ριζικά, δηλαδή αστικοποίηση, βιομηχανοποίηση κτλ. Οι παλιές δομές των κοινωνιών ξυλώνονταν και επικρατούσε αυτό το μοντέλο, το οποίο λίγο πολύ χειρότερο ξέρουμε σήμερα. Εκεί λοιπόν δημιουργήθηκε ένα ρεύμα κριτική σε αυτή τη μετάβαση, το οποίο ονομάστηκε ρομαντικός αντικαπιταλισμός. Έχει κάνει εξαίρετες μελέτες γι' αυτό ο Μικαήλ Λεβί, εξαιρετικός μελετής και του Κάφκα παρεμπιπτόντως και φίλους μου. Και μας έχει δείξει ο Μικαήλ ότι αυτό το ρεύμα που για καιρό κάποιοι τον όρο τον έχει δώσει ο Λούκατς, ο Λούκατς όμως το έχει αξιολογήσει αρνητικά. Ο Λούκατς λέει ότι ο ρομαντικός αντικαπιταλισμός ήταν ένα ρεύμα αντιδραστικό, δηλαδή ότι ουσιαστικά ήταν πρόδρομος του φασισμού. Ο Μικαήλ Λεβί απέδειξε ότι φυσικά υπήρχαν αντιδραστικά ρεύματα στο ρομαντισμό, αλλά υπήρχαν και επαναστατικά ρεύματα στο ρομαντισμό. Και σε αυτό το επαναστατικό ρεύμα, μεταξύ άλλων, ανήκει ο Λαντάουρο, ο Μπούμπερ, ανήκει και ο Κάφκα. Ποια είναι η διαφορά αυτών των δύο ρευμάτων, και κλείνω την παρένθεση απλώς για να το έχουμε κατά νου, ότι τα μένα αντιδραστικά ρεύματα απλώς θέλαν το να γυρίσουν οι κοινωνίες στις παλιές τους δομές, δηλαδή διέπονται από ένα συντηρητικό πνεύμα, να μην έρθει το καινούργιο και να γυρίσουμε στο παλιό, ενώ τα επαναστατικά ρεύματα δεν θέλαν να γυρίσουν στο παλιό, θέλαν να μην έρθει αυτή η μετάβαση, η καπιταλιστική και η βιομηχανοποιημένη, αλλά να πάμε σε ένα μετακαπιταλιστικό μέλλον. Αυτό είναι που τα διακρίνει. Ο Κάφκα λοιπόν, μέρος αυτής της αντίληψης αυτού του άτυπου ρεύματος, στην Αμερική ασκεί μια κριτική σε αυτόν τον καπιταλισμό. Διαλέγει φυσικά να διαδραματιστεί το μυθιστόρημά του στην Αμερική, δηλαδή την καρδιά του νεωτερικού και καπιταλιστικού κόσμου. Πάλι έχουμε βιογραφικά στοιχεία στην αρχή του μυθιστορήματος,
Δηλαδή ο νεαρός, εδώ λέγεται Καρλ Ρόσμαν, αλλά δεν υπάρχει δηλαδή ζωόνομη σύνθεση, αλλά κατάγεται από την Πράγα, όπως καταγόταν και ο ίδιος. Έχει μια φωτογραφία του πατέρα του όταν φτάνει στην Αμερική, που αν δει κανείς τον Χέρμαν Κάφκα, του πατέρα του Κάφκα, και τη φωτογραφία που περιγράφει είναι ακριβώς η ίδια. Και εξαιτίας ενός παραπτώματος ασήμαντου που έκανε, οι γονείς του τον στέλνουν στην Αμερική. Εκεί έχει μάλιστα μια πολύ χαρακτηριστική, με αυτό που σας λέει, αρχές των μυθιστορημάτων, ότι το πλοίο φτάνει στο λιμάνι της Νέας Υόρκης και έχει μια περιγραφή του αγάλματος της ελευθερίας, το οποίο προφανώς σκοπεί μας ο Κάφκα, αντί να κρατάει τη βάδα που όλοι ξέρουμε, κρατάει ένα σπαθί. Δηλαδή σύμβολο ισχύος, βίας και τιμωρίας. Εκεί λοιπόν του δίνει την ευκαιρία μέσα από τις περιπέτειες του ήρωά του να δείξει τις δύο όψεις του καπιταλιστικού κόσμου. Στην αρχή, ο ήρωας, ο Καρλ Ρόσμαν, ζει στο σπίτι ενός πάμπλου του θείου του. Τον υποδέχεται ένας θείος του δηλαδή, ο οποίος έχει γίνει μεγάλος και τρανός στην Αμερική, ο οποίος, παρεπιπτόντως, άλλη μια από τις λεπτομέρειες που σας έλεγα, είναι εργοστασιάρχης και πολιτικός. Την εποχή που τα γράφει αυτό ο Κάφκα στις αρχές του 20ου αιώνα, αυτό δεν είναι καθόλου αυτονόητο. Δηλαδή, ο Κάφκα κάνει μια σύνδεση, ο κόσμος των καπιταλιστών και η εξουσία συμπλέκονται, δηλαδή ένας που είναι πολιτικός και εργοστασιάρχης, καθόλου αυτονόητο δεν ήταν αυτό τότε. Και εκεί στην αρχή βλέπει το φωτεινό όραμα της Αμερικής, δηλαδή αυτό τον κόσμο των ευκαιριών, του πλούτου κτλ. Εξαιτίας όμως ενός ασήμαντου παραπτώματος που κάνει ο Καρλ Ρόσμαν, δηλαδή έχει αργήσει να γυρίσει σπίτι μία ώρα που του όρισε ο θείος του διώχνει από το σπίτι, επιδεικνύοντας αυτό το σκληρό πρόσωπο που πολλές φορές αυτοδημιούργητοι άνθρωποι έχουν, παραπέμποντας και στη σκληρότητα του πατέρα του, ο οποίος ήταν ένας αυτοδημιούργητος έμπορος επίσης. Το διώχνει λοιπόν από το σπίτι και εκεί αυτό το παιδί, είναι 16 χρονών στο μυθιστόρημα, αρχίζει και περιπλανιέται στους δρόμους της Αμερικής. Εκεί ο Κάφκα έχει τη μοναδική ευκαιρία να δείξει τη σκοτεινή πλευρά του καπιταλιστικού αμερικάνικου ονείρου, δηλαδή την εκμετάλλευση των εργαζομένων. Ο ίδιος αναγκάζεται να κάνει διάφορες δουλειές του ποδαριού. Κάποια στιγμή βρίσκεται σε ένα ξενοδοχείο, βλέπει ανθρώπους να λιποθυμάνε, βλέπει όλο αυτόν τον τρελό ρυθμό στην Αμερική, πολύ εντονότερο τότε από ό,τι εδώ. Αναρωτιέμαι τι θα λέγανε ένας μας σήμερα. Τη σκληρή επιτήρηση των αφεντικών πάνω στους εργαζόμενους, τις αυστηρές τιμωρίες για κάθε παράπτωμα, τις αυστηρές τιμωρίες των εργαζομένων, και δείχνει αυτόν τον μηχανισμό αποανθρωποποίησης των εργαζομένων. Δηλαδή, ο άνθρωπος πάλι γίνεται ένα γρανάζι με τον ίδιο τρόπο που ο ίδιος είχε γίνει ένα γρανάζι στο γραφειοκρατικό μηχανισμό που δούλευε. Εδώ, σε αυτές τις δουλειές, στα ξενοδοχεία κτλ., οι άνθρωποι πάλι γίνονται ένα γρανάζι χωρίς κανένα ψήγμα ανθρώπινης ζωής, που είναι υποχρεωμένοι να δουλεύουν 12 και 14 ώρες, να λιποθυμάνε δουλειά κτλ. Ο Αντόρνο κάνει μια παρατήρηση εύστοχη και λέει ότι σε αυτές τις σελίδες του Κάφκα βλέπουμε ξεκάθαρα πώς ο ίδιος τίθεται με την πλευρά των απόκληρων αυτού του κόσμου. Πράγματι, στις σελίδες του είναι διάχυτη η συμπάθειά του προς τους ανθρώπους, αυτούς τους απλούς εργαζόμενους, βασανισμένους από όλο αυτό το σύστημα, και δεν υπάρχει τίποτα άλλο παρά ζωφερά χρώματα στο πώς εξηγεί τα διευθυντικά στελέχη των επιχειρήσεων. Υπάρχει μάλιστα μια χαρακτηριστική σκηνή, όπου ο Καρλ Ρόσμαν βλέπει κάποιον να τον κυνηγάνε οι αστυνομικοί. Αυτός προσπαθεί να διαφύγει σε μια λαϊκή συνοικία και εκεί οι λαϊκοί άνθρωποι που έχουν αντιληφθεί ότι πρόκειται περί καταδίωξης, φεύγει προς τη μία κατεύθυνση ο διωκόμενος και στέλνουν τους αστυνομικούς από την άλλη, θέλοντας να δείξει ότι ακόμα διασώζεται ένα λαϊκό ένστικτο που ξέρουν ότι όταν οι αστυνομικοί κυνηγάν κάποιον, εμείς είμαστε με τον κάποιον που τον κυνηγάνε. Και στέλνουν τους αστυνομικούς προς την άλλη μεριά. Και αυτό το μυθιστόρημα είναι ολοκλήρωτο. Πάρα πολλοί μελετητές έχουν υποστηρίξει ότι και πάλι θα υπήρχε ένας θάνατος του ήρωα, με βάση το τελευταίο του κεφάλαιο που αυτός έχει πάει σε ένα θέατρο να βρει δουλειά, το οποίο θέατρο εκεί του υπόσχεται έτσι, μια παραδείσια κατάσταση, αλλά ότι εν τέλει από τα σχεδιάσματα που έχουν βρει ότι κάθε άλλο παρακαλώ θα ήταν το τέλος. Είναι χαρακτηριστικό αυτό που είπα, τον λέω παραδείγματικά τώρα για τον ρομαντικό αντικαπιταλισμό. Το Κάφκα που το είπε ο Χρήστος σωστά, ήταν ένας άνθρωπος χωρίς ιδιαίτερα γεγονότα στη ζωή του. Αυτό και ένα μυστήριο. Δηλαδή, αν δει κανείς στη ζωή του, δεν έχει μεγάλες αφορμές σε αντίθεση με άλλους συγγραφείς που τον οδήγησαν στο να εμπνευστεί όλα αυτά και μια ζωή μάλλον στατική έκανε. Παρ' όλα αυτά, η μοναδική φορά που εκδήλωσε μια επιθυμία να κάνει κάτι τελείως διαφορετικό ήταν να φύγει από την Πράγα και να πάει να ζήσει στο Ισραήλ, στα κιμπούτς. Τα κιμπούτς ήταν αυτοοργανωμένες αγροτικές κοινότητες, στο πνεύμα
των διδασκαλιών, του Κροπότων και του Πακούμινου των αρχών και ο ίδιος θέλησε να πάει εκεί. Στο βιβλίο μου διασώζω και ένα σχεδιάγραμμα που έχει βρεθεί στα χαρτιά του για το πώς θα φτιαχνόταν μια αυτοδιαχειριζόμενη κοινότητα ανθρώπων, πώς θα ζούσε αυτή η κοινότητα. Ο ίδιος λοιπόν ήθελε να πάει στα αυτοδιαχειριζόμενα κυμπούτς να ζήσει, σχέδιο που εν τέλει δεν μπόρεσε ποτέ να πραγματοποιήσει, αλλά νομίζω ότι και αυτό προερχόταν από αυτή τη ρομαντική αντικαπιταλιστική του διάθεση. Το άλλο πολύ γνωστό του, δεν είναι ιστορία, αυτό είναι η Βέλα. Θα το βγάλουμε σε λίγους μήνες και αυτό από το Πανοπτικό. Έχουμε βγάλει ήδη τη δίχη, θα μιλήσω γι' αυτό στο τέλος. Είναι η μεταμόρφωση. Η μεταμόρφωση είναι το μόνο που πρόλαβε ο ίδιος να δει τυπωμένο από τα πολύ γνωστά του βιβλία. Πριν πω για τη μεταμόρφωση, αλλά ακριβώς για να πω για τη μεταμόρφωση, θα πω ότι στο έργο του Κάφκα μπορούμε σχηματικά να πούμε ότι παρουσιάζονται δύο τύποι εξουσίας. Η μία είναι αυτή για την οποία ήδη μίλησα, μια κεντρική, πολιτική, διοικητική, γραφειοκρατική και δικαστική, δηλαδή μια κεντρική εξουσία έξωθεν, και μια δεύτερη που είναι η οικογενειακή εξουσία, η πατριαρχική. Όπως έχει παρατηρήσει σωστά ο Βάλτερ Μπένιαμιν, αυτός ο σπουδαίος συγγραφέας, ο κόσμος λέει των αξιωματούχων και ο κόσμος των πατεράδων είναι ταυτόσιμοι για τον Κάφκα. Ήδη μίλησε και ο Χρήστος για τον αυταρχικό πατέρα Χέρμαν Κάφκα, αλλά δεν είναι θέμα προσώπων. Μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για κοινωνίες εξόχως πατριαρχικές. Η πατριαρχία είναι το θεμέλιο αυτών των κοινωνιών. Σχεδόν όλοι οι πατεράδες έτσι ήταν και παλιότερα και για πάρα πολλά ακόμα χρόνια και ενδεχομένως και σήμερα πάρα πολύ. Γιατί αυτή ήταν η κοινωνική δομή που αναπαράγονταν μέσω της πατριαρχίας. Η πατριαρχία είναι, όπως είναι και ο ένας άλλος τρόπος εκμετάλλευσης ενός κομματιού του παγκόσμιου πληθυσμού. Αυτή λοιπόν την εξουσία, την οικογενειακή, είναι η δεύτερη μορφή εξουσίας την οποία αναλύει ο Κάφκα. Ήδη υπάρχει αυτό στην Αμερική, στο πρόσωπο του θείου που το είδαμε, αν και στην Αμερική υπάρχουν και τα δύο. Στη μεταμόρφωση έχουμε να κάνουμε αποκλειστικά μια διερεύνηση από τη μεριά του Κάφκα με λογοτεχνικό πάντα τρόπο, μην το ξεχνάμε αυτό, του τι είναι αυτή η πατριαρχική εξουσία. Και εδώ έχουμε μια αρχή πάλι αυτές τις καταπληκτικές αρχές που έχει στα βιβλία του. Ένα πρωί, ο Γκρέγκορ Σάμψα εδώ ξυπνάει μεταμορφωμένο σε ένα βελιρό ζωήφιο. Να πω εδώ, για να διαλυθεί μια χρόνια και τουριστικά αναπαραγόμενη παρεξήγηση, δεν είναι κατσαρίδα. Όλοι λένε για την κατσαρίδα του Κάφκα, ο άνθρωπος χρησιμοποιεί τη λέξη Ungezeifer στα γερμανικά, θα πούμε τι, γιατί και πώς χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη, αλλά όταν του στείλανε τις μακέτες του εξωφύλλου εκδότης του Kurt Wolf και είχε πράγματι μια κατσαρίδα έξω, ο Κάφκα του έγραψε ένα γράμμα, όχι, όχι, σε παρακαλώ, όχι αυτό. Δεν ήθελε να αποτυπωθεί η κατσαρίδα και δεν έγραφε κατσαρίδα. Ο Ναμπόκοφ, ο συγγραφέας ο Βλαντιμίρ Ναμπόκοφ, που ήταν και είχε γνώσει ετοιμολογίες τρομερές, έχει προσδιορίσει και ποιο είναι αυτό το ζωήφιο. Δεν θυμάμαι τώρα, ένα περίεργο την επιστημονική του ονομασία, πάντως δεν είναι κατσαρίδα. Να πω εδώ ότι υπάρχει μια λεπτομέρεια, στο βιβλίο μιλάμε αρνητικά γι' αυτό, γιατί είπα πριν ότι υπάρχει ο Κάπα, ο Ιώζεφ Κάπα, ο νεαρός από την Πράγα, δηλαδή αυτοβιογραφικό υπόστρωμα, εδώ υπάρχει ο Γκρέγκορ Σάμψα. Μόνο πάμε κάνετε μια εικόνα και βάλετε το επίθετο Σάμψα, σε μια γραμμή, και από κάτω βάλετε το επίθετο Κάφκα, θα δείτε πού πέφτουν τα φωνήεντα, τα δύο α, πού πέφτουν τα σύμφωνα, Κάφκα, τα δύο επαναλαμβάνωνα Κάπα και τα δύο επαναλαμβάνωνα Σίγμα. Και επίσης έχουμε την περιγραφή του σπιτιού στο οποίο ξυπνάει μεταμορφωμένο σε αυτό το ζωήφιο ο Γιώζεφ Κάπα, ο Γκρέγκορ Σάμψα, συγγνώμη, το οποίο όταν η αδερφή του διάβασε την νουβέλα, γιατί αυτή δημοσιεύτηκε, του λέει: αυτό είναι το σπίτι μας. Είπα ότι χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη Ungezeifer, αν την προφέρω σωστά, θα με διορθώσει κανείς γιατί γερμανικά δεν ξέρω. Αυτή είναι μία λέξη την οποία ο ίδιος έχει χρησιμοποιήσει άλλη μία φορά σε γραπτό του. Και είναι αυτό το γράμμα στον πατέρα. Το γράμμα στον πατέρα εκδόθηκε μετά, δεν είναι λογοτεχνικό έργο, ήταν ένα γράμμα το οποίο δεν το παρέδωσε και ποτέ στον πατέρα του, το οποίο κάποια στιγμή ο Κάφκα αποφάσισε να γράψει ένα εκτενές γράμμα που θα εξέφραζε στον πατέρα του τα παραπονά του. Και κάπου εκεί του λέει ότι πάντοτε με αντιμετώπιζε σαν ένα Ungezeifer, αλλά αυτό είναι το ένα στοιχείο, δηλαδή ότι ο πατέρα του τον αποκαλούσε έτσι, αλλά έχουμε και ένα άλλο στοιχείο πολύ σημαντικό, ότι στο Μεσοπόλεμο οι Ναζί, που τότε είχαν αρχίσει να παίρνουν τα πάνω του, χαρακτήριζαν με αυτή τη λέξη του Εβραίους. Με αυτή την απολύτως υποτιμητική λέξη, ότι είναι βλαβερά ζωήφια. Ο ίδιος φυσικά ήταν Εβραίος
δηλαδή έχει δει όλη αυτό το ρεύμα που αρχίζει να ανεβαίνει ώστε να φτάσει να πάρει την εξουσία του 1933 στη Γερμανία. Και μάλιστα υπάρχει μία εικασία και από βιογράφους του, δεν έχει διασταυρωθεί, ότι είχε γνωρίσει τον Χίτλερ, χωρίς να ξέρει ποιος είναι, στις αρχές του 20 στην Πράγα. Όταν ο Χίτλερ, διωκόμενος από τη Γερμανία, από την Αυστρία μετά το αποτυχημένο πραξικόπημα, κάποια στιγμή πήγε στην Πράγα, σύχναζε σε ένα καφέ, το Άρκο, ήταν και ταλαντοζωγράφος παρεμπιπτόντως, από το καφέ συχνάζαν διάφοροι, ο Χίτλερ εννοώ, όχι το καφέ, συχνάζαν διάφοροι καλλιτέχνες και σε αυτό το καφέ σύχναζε και ο Κάφκα. Και υπάρχει ένα γράμμα του που λέει ότι έρχεται εδώ ένας αντιπαθής αυστριακός ζωγράφος ονόματι Άντολφ και διαδίδει τις αντισημιτικές του μπουρδες. Οι βιογράφοι του θέτουν το ζήτημα ότι πολύ πιθανόν να είχαν συναντηθεί εκεί. Δεν έχει διασταυρωθεί. Παρενθετικά υπάρχει ένα εξαιρετικό μυθιστόρημα του Ρικάρντο Πίλια, ενός Αργεντίνου λογοτέχνη, ο οποίος με αφορμή αυτή την υποτιθέμενη συνάντηση φτιάχνει μυθοπλαστικά βέβαια την πραγματική συνάντηση. Ότι αυτοί οι δύο όντως συναντήθηκαν και φτιάχνει ένα εξαιρετικό μυθιστόρημα, λέγεται Τεχνητή Αλάμνη. Αν το βρείτε, πιθανόν αξίζει τον κόσμο να το διαβάσετε. Τώρα, εξαιτία τη μεταμόρφωση του Γκρέγκορ Σάμσα δεν μπορεί να πάει στη δουλειά. Ξυπνάει δηλαδή το πρωί, είναι ζει με τον πατέρα του, τη μητέρα του, την αδερφή του, του συντηρεί ο ίδιο, είναι τεχνικό αντιπρόσωπο, χάρη σε αυτόν ζουν, δεν υπάρχει άλλο έσοδο στην οικογένεια. Και ξυπνώντα μεταμορφωμένο σε αυτό το ζωήφιο, δεν μπορεί να πάει στη δουλειά. Εκεί, σε μια από τι πρώτε σκηνές, έρχεται ο διευθυντή τη δουλειά να αναζητήσει τι γίνεται. Του λέει ότι τόσα χρόνια δουλεύει, δεν έχει αργήσει ποτέ. Και πάλι ευφιέστατα ο Κάφκα, με μια σκηνοθεσία καταπληκτική, σκηνοθεσία μυθιστορηματική, τι κάνει, φέρνει την εργοδοσία μέσα στο σπίτι, μέσα στο οικογενειακό άσυλο. Αρχές του 20ου αιώνα αυτό είναι κάτι αδιανόητο. Τώρα δεν είναι καθόλου αδιανόητο, διότι οι άνθρωποι δουλεύουν τηλεεργασία και μια οθόνη μονίμως τους ακολουθεί μέσα στο σπίτι τους. Κάφκα όμως διορατικός, προφητικός εντός εισαγωγικών και σε αυτό, φέρνει την εργοδοσία μέσα στο οικογενειακό άσυλο. Προσπαθούν εκεί να τον δικαιολογήσουν η μητέρα και η αδερφή του στην αρχή, τονίζοντας το πόσο συνεπής ήταν. Και εδώ είναι μία λεπτομέρεια που θα τη δούμε και αργότερα, δηλαδή σε αντίθεση με τις πατριαρχικές φιγούρες που είναι πάντοτε πολύ αυστηρές και πολύ βίαιες, οι γυναικείες φιγούρες στο έργο του Κάφκα είναι πάντοτε πιο τρυφερές, πιο ανθρώπινες, αλλά αυτό έχει ένα όριο και ένα περιορισμό, γιατί εν τέλει και αυτές υποκύπτουν στην πατρική εξουσία. Δεν φτάνουν μέχρι τέλους που μορφή κάποιο τύπου εξέγερε σε αυτό το πράγμα. Θα μιλήσουμε γι' αυτό μετά. Κάποια στιγμή, καθώς η κατάστασή του δεν αλλάζει, και ενώ είπαμε ότι στην αρχή η μητέρα του και η αδερφή του προσπαθούν να τον φροντίσουν, αρχίζει το πράγμα και γίνεται πολύ πιεστικό και από τη μεριά της εργοδοσίας, γιατί πρέπει να πάει στη δουλειά, αλλά και από τη μεριά της οικογένειας, που νιώθει ότι πια χάνει το μοναδικό οικονομικό πόρο που έχει. Η μεταμόρφωση συνεχίζεται, ο ίδιος δεν επανέρχεται στην προηγούμενη κατάσταση, εντός εικόν φυσιολογική. Δηλαδή, τι μας δείχνει, ότι συνεχίζει να είναι ένας αποκλίνοντας, δηλαδή ένας διαφορετικός, ένας άλλος με αλφα κεφαλαίο, και σε αυτό το άλλο βάλτε όποιον θέλετε, το παιδί που σε μια οικογένεια παρεκκλίνει, τον Εβραίο που ήταν ίδιος, τους ομοφυλόφιλους, τους κομμουνιστές στην προεπαναστατική Γερμανία, τους αναρχικούς, οποιοδήποτε είναι διαφορετικός από την κοινωνική νόρμα. Η οικογένεια λοιπόν, εν ώψη αυτού του πράγματος, αρχίζει και αλλάζει στάση. Έχει πάλι μία τρομερή σκηνοθετική λογοτεχνικά σκηνή, όπου επειδή δεν έχουν πια έσοδα από τη δουλειά, το αναγκάζονται να επινοικιάσουν ένα χώρο σε κάποιους νικάριδες για να παίρνουν ένα έσοδο. Τον Γκρέγκορ Σάμσα παρεμπιπτόντως τον έχουν κλεισμένο στο δωμάτιό του, κλειδωμένο, και απλώς του πετάνε ένα πιάτο φαΐ. Και κάποια στιγμή η αδερφή του αρχίζει και παίζει μουσική, παίζει βιολί. Ο Γκρέγκορ Σάμσα, παρότι μεταμορφωμένος σε ζωήφιο, συγκινείται από τη μουσική και για πρώτη φορά τολμάει να βγει από το δωμάτιο. Μόλις τον βλέπουν οι νικάριδες που αρνούσαν την ύπαρξή του, φεύγουν έξαλλοι, λέγοντας στην οικογένεια ότι θα την καταγγείλουν, που φιλοξενεί αυτό το τέρας στο σπίτι του, τη δικαιοσύνη κτλ. Αυτό λοιπόν είναι και το σημείο που αλλάζει δραματικά η αντιμετώπιση του ίδιου από την οικογένεια. Τι μας δείχνει πάλι ο Κάφκα, ότι ναι, υπήρξε ανοχή απέναντί του, αρχικά υπήρχε και φροντίδα, αλλά αυτή η ανοχή είχε ένα όριο. Και εδώ το όριο είναι ότι πια τα συμφέροντα της οικογένειας και τα οικονομικά, και όχι μόνο, αλλά κυρίως τα κοινωνικά της, θίγονται πάρα πολύ. Ακολουθεί ένα λυπηθυμικό επεισόδιο της μητέρας του, από όλα αυτά. Και ο πατέρας, εξοργισμένος, πετάει ένα μήλο σε αυτό το ζωήφιο, το οποίο είναι ογκώδες. Αυτό το μήλο καρφώνεται στην πλάτη του,
Η αδερφή του αλλάζει άρδη στάση, λέει ότι κάτι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να εξοντώσουμε αυτό το πλάσμα γιατί η μητέρα μας κινδυνεύει κτλ. Και μετά από μερικές μέρες ο Γκρέγκορ Σάμσα πεθαίνει. Πάλι το ίδιο μοτίβο. Βίαιος θάνατος του ήρωα, αυτή τη φορά από το μήλο που πέταξε ο πατέρας. Υπάρχει σε ένα διήγημά του, δεν θα σας πω γι' αυτό τώρα, την κρίση ή την μηγορία, ανάλογα με το πώς μεταφράζεται, που πάλι έχουμε το βίο θάνατο του πρωταγωνιστή. Υπάρχει φωλιά ή κτίσμα, ανάλογα με το πώς μεταφράζεται, είναι διφορούμενο, τερπάου, λέει. Να πω εδώ ότι στα γερμανικά ο Κάφκα διάλεγε τίτλους που ήταν αφήσιμοι, δηλαδή στη δίκη, η λέξη είναι και στα γερμανικά, προτσές είναι και δίκη και διαδικασία. Τερπάου είναι και φωλιά και κτίσμα. Σκοπίμως πολλές φορές διάλεγε τέτοιες λέξεις. Θέλω να πω απλώς ότι αυτό το μοτίβο των επαναλαμβανόμενων βίων θανάτων είναι διαρκές. Στη μεταμόρφωση λοιπόν υπάρχει μια άλλη καταπληκτική σκηνή στο τέλος αυτή τη φορά, αφού έχει πεθάνει ο Σάμσα, έχει πεθάνει ως αποτέλεσμα του μήλου που του πέταξε ο πατέρας του, η οικογένεια, ενώ όλη η νουβέλα διαδραματίζεται μέσα στο σπίτι, σε κλειστό χώρο, η οικογένεια, αφού έχει απαλλαχθεί από τον διαφορετικό, αφού έχει πεθάνει ή φωνευτεί ο Σάμσα, βγαίνει, είναι οι γονείς και η κόρη. Και κάποια στιγμή έχει μια καταπληκτική σκηνή που οι γονείς είναι στο λεωφορείο, στο τρόλι, κοιτιούνται μεταξύ τους και βλέπουν την κόρη τους, η οποία σηκώνεται και λέει, διαπιστώνουν ξαφνικά ότι έχει μεγαλώσει και με τα βλέμματα συνεννοούνται ότι ήρθε η ώρα να παντρευτεί αυτό το κορίτσι. Δηλαδή, τι κάνει ως αποτέλεσμα αυτής της τρομερής κριτικής στην πατριαρχία που έχει κάνει ο Κάφκα, δείχνει ότι η οικογένεια αυτή, που εξαιτίας του διαφορετικού, εξαιτίας του μοιάσματος, του στίγματος που είχε, κλείστηκε στο σπίτι της και δεν έβγαινε, όταν απαλλάσσεται από το μοίασμα, ποια είναι η διαβατήρια τελετή για να ξαναπάει στην κοινωνία, να παντρέψει την κόρη της. Εδώ, στο βιβλίο, τα λέω αναλυτικά, αλλά τώρα αναγκαστικά επιτροχάδι, συναντιέται και σε αυτό το σημείο ο Κάφκα με μια κριτική φυσικά προς το θεσμό του γάμου, την έχει κάνει η Μακόλου, σπουδαία αναρχική θεωρητικός, και άλλα φυσικά. Τώρα, πολύ συνοπτικά για να μην σας κουράζω, να πω ότι στο βιβλίο έχω και ένα κεφάλαιο για τη σοφρονιστική αδικία, που είναι ίσως η πιο βίαιη απεικόνιση της εξουσίας, από αυτό που είπα, η πιο βίαιη και ομοία απεικόνιση που έχουμε στο έργο του Κάφκα είναι η σοφρονιστική απικία. Πολύ σύντομα τι γίνεται, είναι ένας επισκέπτης που πηγαίνει σε μια σοφρονιστική απικία. Οι μελετητές έχουν βρει και ποιο είναι αυτό το νησί, ένα υπαρκτό νησί που χρησιμοποιούνται ως τόπος εξορίας. Εκεί υπάρχει ένας χειριστής ενός μηχανήματος. Το μηχάνημα αυτό σκοπό τι έχει, σε όποιον έχει κάνει κάποιο παράπτωμα, δεν αρκεί απλώς να του επιβάλλουμε μία ποινή, αλλά η ποινή αυτή πρέπει να χαραχτεί στο σώμα του καταδίκου. Δηλαδή αυτό το μηχάνημα γράφει με κάτι ειδικές γραφίδες, θα τις λέγαμε, στο σώμα του καταδίκου ποια είναι η ποινή του. Μάλλον ποιο είναι το αδίκημά του. Εδώ πάλι, στην προκειμένη περίπτωση, επειδή το μηχάνημα αυτό μπλοκάρει, δεν λειτουργεί, κάποια στιγμή δείχνει ότι ο χειριστής του μηχανήματος μπαίνει για να το δείξει πάνω στο ίδιο του το κορμί. Δηλαδή, ότι είναι αυτός σκοπός η επίδειξη της εξουσίας, ακόμα και αν ο χειριστής ο ίδιος πεθάνει. Αλλά έχουμε για άλλη μια φορά, μία από αυτές τις διορατικές, δεν θα έλεγα προφητικές γιατί είναι σε θρησκευτικά συμφραζόμενα, μία από αυτές τις διορατικές στιγμές, όπου ο Κάφκα τι κάνει, βλέπει ότι η εξουσία απλώς δεν αρκείται στην εκμετάλλευση, προχωράει ένα βήμα στην εκμετάλλευση των ανθρώπων, προχωράει ένα βήμα παραπέρα. Και είναι ο σφετερισμός των σωμάτων. Με τραγικό τρόπο, ο ίδιος πέθανε το 24, οπότε δεν το βίωσε, αλλά με τραγικό τρόπο το βίωσαν οι αδερφές του. Το ανέφερε ο Χρήστος που πέθανε σε στρατόπεδα συγκεντρώσεως και εκεί, αυτό το περιβόητο αριθμό που γράφανε στους έγκλητους στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, ήταν αυτή η διορατικότητά του ότι θα γραφεί η ποινή στο σώμα σου, θα γραφεί υπό μορφή τατουάζ για να μην την ξεχάσεις ποτέ. Και εσύ και οι άλλοι που θα σε βλέπουν σε περίπτωση που επιβιώσεις. Και μάλιστα με έναν πολύ συγκλονιστικό τρόπο στην Ιταλία, τη μεταμόρφωση την είχε μεταφράσει ο Πρίμο Λέβη που έχει γράψει αυτό το καταπληκτικό βιβλίο, αν αυτό είναι ο άνθρωπος. Ο ίδιος έγκλειστος στο στρατόπεδα συγκέντρωσης από τους επιζήσαντες και την Ιταλική έκδοση την είχε επιμεληθεί αυτός. Για να κλείσω, γιατί στο βιβλίο αυτό, το βιβλίο 200 σελίδες και δεν θέλω να σας κουράσω με πολλές λεπτομέρειες, όποιος θέλει θα το δει, θα πω μόνο, κλείνοντας, ένα πράγμα
από το οποίο ξεκίνησα. Έλεγα ποιες ήταν οι πολιτικές του απόψεις που προσπάθησε ο ίδιος στο έργο του να μιλήσει για αυτά, να κάνει δηλαδή αυτή την πολιτική της εξουσίας και αυτές αποσιωπήθηκαν. Δεν προκύπτουν από το πουθενά οι απόψεις των λογοτεχνών, όχι μόνο του Κάφκα, και είναι ένα πράγμα που η σύγχρονη κριτική δείχνει, η σύγχρονη λογοτεχνική κριτική, ενώ οι θεωρίες λογοτεχνίας, δείχνουν να το έχουν χάσει. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Υπάρχουν θεωρίες λογοτεχνίας των τελευταίων ετών που λένε ότι δεν μας ενδιαφέρει τίποτα από τη ζωή του συγγραφέα. Μας ενδιαφέρει μόνο το κείμενο που έχουμε μπροστά μας. Και τέτοιες κριτικές είναι και συγχρονιστικές είναι και τα νεοκρίτες είναι στην Αμερική, τόσο μας μείνουν σε λεπτομέρειες. Ρωτάω εγώ, εάν διαβάσει κανείς από τις αναμνήσεις από το σπίτι των πεθαμένων του Ντοστογεύσκη, δεν πρέπει να ξέρει ότι ο Ντοστογεύσκη ήταν Έγγλος στο κάτεργο, στην τσαρική Ρωσία. Εάν διαβάσει κανείς τη Μεταμόρφωση, που μόλις σας ανέφερα, δεν πρέπει να ξέρει κάποια πράγματα. Δεν λέω να πέσουμε στο άλλο άκρο, να κάνουμε βιογραφισμό, το οποίο όντως πολλές φορές πάσχει λογοτεχνία, δηλαδή ότι διαβάζουμε να νομίζουμε ότι είναι βιογραφία. Όχι, είναι και μυθοπλασία. Αλλά πρέπει να ξέρουμε το πλαίσιο στο οποίο έζησε κάποιος και κυρίως, ακόμα σημαντικότερο αυτό, να ξέρουμε ότι ο συγγραφέας είναι ένας άνθρωπος που ζει, γράφει και αλληλεπιδρά με το περιβάλλον. Δεν ζει σε έναν πύργο μόνος του, όπου δεν εισχωρεί τίποτα σε αυτόν τον πύργο, ούτε είναι ένας άνθρωπος, εκεί είναι και ο μεγάλος καλλιτέχνης, ο οποίος απλώς αναπαράγει το τι λέει η κοινωνία δίπλα του. Αυτό μπορεί να το κάνει κάλλιστα και ένας δημοσιογράφος. Ένας καλός δημοσιογράφος εννοώ. Όχι αυτή σαν χλαμάρης, ο καλός δημοσιογράφος αποτυπώνει ποια είναι η κοινωνία δίπλα του. Ο καλλιτέχνης βλέπει την κοινωνία δίπλα του και μπορεί να δει προς τα που πάει. Εκεί είναι και η πραγματική καλλιτεχνική φλέβα, όταν κάποιος ανοίγει δρόμους. Ο Κάφκα λοιπόν άνοιξε δρόμους βλέποντας το τι έρχεται στην Ευρώπη του 20ου αιώνα, που ο ίδιος ένα μικρό κομμάτι έζησε, και αυτό, κατά τη γνώμη μου, ένας από τους λόγους που μπόρεσε να το κάνει είναι γιατί ήταν εξοικειωμένος με την αρχική γραμματεία. Αναρχική γραμματεία. Ξέρουμε τώρα πια, παρότι αυτά παραλείπονται και από βιογραφίες του και από μελετές του, ότι ο ίδιος από το 1909 στο 1912 σύγχναζε στους αναρχικούς κύκλους στην Πράγα. Επένδυσαν άνθρωποι που τον γνώρισαν και μας το σώσανε. Σώσανε αυτό το γεγονός. Ξέρουμε στα ημερολόγια του, που επειδή όπως είπε ένας άνθρωπος εσωστρεφεί στα ημερολόγια του, είναι πολύτιμη πηγή πληροφοριών, ότι διάβαζε Κροκότκιν, διάβαζε Χέρτσεν, διάβαζε τον Άρθρο Σόλιτσερ, έναν μάλλον ξεχασμένο Ουγγρο-Εβραίο αναρχικό της εποχής, τον οποίο είχε επηρεαστεί πολύ και σε αυτά που γράφει στην Αμερική. Ο Σόλιτσερ είχε γράψει ένα βιβλίο για την Αμερική, για το καπιταλιστικό σύστημα, το οποίο ήταν λογοτεχνικό, ήταν δοκιμιακό. Και σελίδες ολόκληρες στην Αμερική του Κάφκα συμπίπτουν με τα στοιχεία που αντλούσε από τον Σόλιτσερ. Μέσα στο βιβλίο μου δείχνω βήμα-βήμα πώς η κριτική και η αποτύπωση του νόμου με νη κεφαλαίο που κάνει ο Κάφκα είναι από ένα δοκίμιο του Κροκότκιν, το νόμος και η εξουσία. Δηλαδή, έχω βάλει αντιπαρατητικά προτάσεις και είναι φως φανάρια από πού έχει αντλήσει. Φυσικά με το τεράστιο ταλέντο που είχε, έχει κάνει ανάπλαση καλλιτεχνική αυτού του πράγματος. Ξέρουμε λοιπόν ότι διάβαζε Κροκότκιν, είπα Χέρτσεν, Τολστόι, Μπελίνσκι, Σεν Σιμών, έχει αναφορές για την Παρισινή Κομμούνα μέσα στα ημερολόγια του, έχει αναφορές στον Μπακούνιν. Και παρόλα αυτά, οι βιογράφοι τα παραλείπουν. Όχι απλώς τα παραλείπουν, φτάνουν μερικοί και μελετές του Κάφκα σε βαθμό, δεν ξέρω ποια άλλη λέξη να πω, στα όρια της γραφικότητας. Θα πω ένα μόνο παράδειγμα, το αναφέρω μέσα στο βιβλίο μου, παρότι δεν θέλω να κάνω την προσωπικού αναφορές. Είναι ένας καθηγητής Βρετανός, σπουδαίος κατά τα άλλα στον τομέα του, καθηγητής του Πανεπιστήμιου της Οξφόρδης, και υπάρχει μια φράση στα ημερολόγια του Κάφκα που λέει: μην ξεχνάς τον Κροκότκιν. Οι αναμνήσεις του Κροκότκιν ήταν ένα από τα αγαπημένα του βιβλία. Ο άνθρωπος αυτός, ο μελετητής τώρα λέω, ερχόμενος αντιμέτωπος με αυτή τη φράση, μην ξεχνάς τον Κροκότκιν, θαυμαστικό, λες και είναι απαγορευτικό ένας σπουδαίος συγγραφέας να νιώθει μια συμπάθεια για τις αναρχικές ιδέες. Λέει ότι και πώς ξέρουμε ότι αυτή η εγγραφή δείχνει μια πνευματική οφειλή του Κάφκα και δεν είναι μια απλή υπενθύμηση ότι είχε δανειστεί π.χ. το βιβλίο από τη βιβλιοθήκη και έπρεπε να το επιστρέψει. Ρωτάει ο καθηγητής του Πανεπιστημίου της Οξφόρδης. Και η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή. Τα ημερολόγια είναι 350 πυκνοτυπωμένες σελίδες μεγάλου σχήματος και δεν έχει ούτε μία εγγραφή που να αφορά εκκρεμότητες της καθημερινότητας. Είναι πνευματικό ημερολόγιο. Δεν λέει ότι αύριο πρέπει να πάω στο Μανάβι να πάρω 3 σπαράγγια
Δεν είναι τέτοιο ημερολόγιο. Πώς ξαφνικά σε αυτή την εγγραφή έχουμε να κάνουμε μια κρεμότητα της καθημερινότητας, ενώ όλο το υπόλοιπο είναι πνευματικό. Είναι φωσφανάριο ότι είναι φόρος τιμής του ίδιου στον προπόρο. Και δεν είναι μόνο αυτά, γιατί εντάξει, θα μπορούσε κάποιο να πει ότι ο συγγραφέας ήταν, διάβαζε τα πάντα και διάβαζε και αναρχικούς. Ο ίδιος είχε γνωρίσει και είχε συνάψει φιλίες με τον Μάρτιν Μπούμπερ, σπουδαίο επίσης Εβραίο αναρχικό, φίλο του Λαντάουρ, όπως σας είπα, με τον οποίο Μάρτιν Μπούμπερ, ο οποίος Μάρτιν Μπούμπερ στο περιοδικό που έβγαζε έχει δημοσιεύσει 2 διηγήματα του Κάφκα, έχουν συναντηθεί στο Βερολίνο. Μάλιστα υπάρχει στην βιογραφία του Κάφκα η ανάμνηση ότι η συνάντησή του με τον Μπούμπερ ήταν η πιο ωραία ανάμνηση από αυτό το ταξίδι. Ήταν φίλος επίσης με τον Ότο Γκρός, ο οποίος ήταν ένας αναρχικός της εποχής με τον οποίο προσπαθήσα να βγάλω ένα περιοδικό. Ήταν πρόδρομος αυτού που σήμερα θα μπορούσαμε να πούμε αντιψυχιατρική. Ο πατέρας του, ένας αυστηρός καθηγητής πανεπιστήμιου του Ότο Γκρός, ο πατέρας λέω, με υποχρεωτική εντολή, εισαγγελική εντολή, τον έκλεισε στο ψυχιατρίο ως παράφρονα. Ήταν ένα θέμα που πήρε διαστάσεις στην εποχή εκείνη. Είχε αποτυπωθεί και σε μια ταινία γιατί το διέσωσε κάποιο σκηνοθέτη στην pop κουλτούρα. Τέλος πάντων, με αυτόν που στην εποχή ήταν πολύ ενεργός και πολύ γνωστός, προσπάθησαν να κάνουν ένα περιοδικό μαζί, το οποίο θα είχε το χαρακτηριστικό τίτλο Ενάντια στη θέληση για δύναμη. Και αυτό που ήδη σας είπα, η συμμετοχή του στους αναρχικούς κύκλους της Πράγας, όπου μάλιστα είχε συλληφθεί, πλήρωσε ένα πρόστιμο για να αφηθεί ελεύθερος, και μαρτυρίες του των συγκερινών, που είναι εξέχοντα μέλη εκείνων των κύκλων, ο Μιχάλης Κάχα και ο Μιχάλη Μάρες, που είχαν φτιάξει μια λέσχη αναρχικών, υπό το φόβο της αστυνομίας την είχαν καμουφλαρισμένη, μιλάμε για αυτές του 20ου αιώνα, ως λέσχη μαντολίνου. Κάποια στιγμή η αστυνομία κατάλαβε ότι δεν ήταν λέσχη μαντολίνου και τη διέλυσε, του συνέλαβε κτλ. Και φυσικά και η μαρτυρία του φίλου του Γκούσταβ Γιάννους, για τον οποίο έχω αναλυτικά στο βιβλίο. Ο Γιάννους ήταν ένας νεαρός φίλος του, ο πατέρας του ήταν συνάδελφος του Κάφκα και έχει διασώσει πάρα πολλές μαρτυρίες του Κάφκα για μία σειρά από πράγματα πάρα πολύ ενδεικτικά των απόψεών του. Δηλαδή, τι είναι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, για τον εθνικισμό, για τον φασισμό, για τον καπιταλισμό, τον πολσεβικισμό κτλ. Λοιπόν, χωρίς να μπω σε λεπτομέρειες, έχει γίνει λυσαλέα προσπάθεια να αμφισβητηθεί η αξιοπιστία της μαρτυρίας του Γιάννους, Γκούσταβ Γιάννους, ακριβώς επειδή είναι αυτός που δίνει εν αυθονία τέτοιες πληροφορίες, αλλά αυτοί που αμφισβητούν την αξιοπιστία του δεν απαντάνε σε 2 πράγματα. Το ένα είναι ότι ο Μαξ Μπρότ, ο φίλος του, ο καρδιακός του φίλος, η Ντόρα Ντίαμαντ, την ανέφερε ο Χρήστος η τελευταία σύντροφός του, και ο Φελίξ Βέλτς, επίσης κολλητός του φίλος, όταν διάβασαν το βιβλίο του Μαξ Μπρότ, γιατί εκδόθηκε ενώ αυτοί ζούσαν, είπανε: είδαμε τον φίλο μας, είδαμε τον Φράντσεν να ζωντανεύει μπροστά στα μάτια μας. Δηλαδή, έχουμε τη μαρτυρία των 3 πιο κοντινών του ανθρώπων που διαβάσαν το βιβλίο και λέει: είδαμε τον Φράντσεν να ζωντανεύει μπροστά στα μάτια μας, και έχουμε σημερινούς μελετητές, καθηγητές σε πανεπιστήμια που λένε ότι το βιβλίο αυτό δεν είναι αξιόπιστο. Και μάλιστα ο Μαξ Μπρότ, όπως είπα, ζούσε εκείνη την εποχή, είχε γράψει τον πρόλογο στην πρώτη έκδοση του βιβλίου. Δηλαδή, ο Γκούσταβ Γιάννους όταν το έγραψε, το έστειλε στο Μαξ Μπρότ. Και ο Μαξ Μπρότ με χαρά του έγραψε τον πρόλογο, είπε ότι πολλά από αυτά δεν τα ήξερα. Πώς θα δεχόταν δηλαδή ο καλύτερος του φίλος να προσυπογράψει μια πλαστογράφηση, για να μην πω για το γελίο του πράγματος, ότι τι έγινε, κάποια είδους αναρχική συνωμοσία, ξαφνικά και αναρχική, η οποία, αν θέλουμε κιόλας να τους κατηγορήσουμε για κάτι, είναι μάλλον για αντιδιανομενισμό δυστυχώς τα τελευταία χρόνια και όχι για καμιά μάλλον. Δεν είχαν και καμιά έγνοια να προσεφτεριστούν ένα συγγραφέα. Όλες αυτές οι μαρτυρίες συγκλίνουν προς το εκεί. Οι σχέσεις του, τα διαβάσματά του, οι φιλίες του. Τέλος πάντων, αυτό θα μπορούσε το κομμάτι να λείπει και εντελώς. Γιατί πραγματικά, το είπα και στην αρχή και με αυτό θα κλείσω, ότι μας ενδιαφέρει τι έχει γράψει ο Κάφκα. Θα μπορούσε να έχει σχέση με αναρχικούς, να είχε και φίλους, να σύμβαζε και στους κύκλους αυτούς. Αν δεν έγραφε αυτά τα μυστορήματα, κανείς δεν θα το θυμόταν σήμερα. Και επομένως, ή θα μπορούσαν και να λείπουν όλα αυτά και να είχε γράψει αυτά τα βιβλία. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι τα βιβλία. Ξεκίνησα λέγοντας ότι αυτή η ερμηνεία δεν είναι μοναδική. Πέρα από αυτό, θέλω όσοι θα δουν το βιβλίο να έχουν κατά νου ότι η λογοτεχνία πρωτίστως είναι αισθητικό φαινόμενο. Τη λογοτεχνία την απολαμβάνουμε γιατί είναι καλή ή δεν την απολαμβάνουμε όταν είναι κακή. Δεν έχει σημασία, δεν έχουν σημασία οι ιδέες του συγγραφέα. Δεν έχει σημασία αν εγώ προφανώς ταυτίζομαι κάποια πράγματα. Ο Κάφκα ήταν σπουδαίος συγγραφέας γιατί μπόρεσε αυτές τις απόψεις να τις κάνει σπουδαία λογοτεχνία. Αλλιώς, αν ήταν μια κακότεχνη, κακώς εννοούμενη, στρατευμένη τέχνη στυλ σοσιαλιστικού ρεαλισμού, κανέναν δεν θα ενδιαφέρει. Ο Κάφκα μας ενδιαφέρει γιατί είναι μεγάλος λογοτέχνης. Και επειδή θεωρώ ότι
δεν χρειάζεται να το πω εγώ ότι είναι μεγάλο λογοτεχνής, αλλά ότι δυστυχώς τα ελληνικά δεν ήταν όσο καλά μεταφρασμένο όσο θα έπρεπε τις περισσότερες φορές, πάνω από κάποιες λίγες εξαιρέσεις. Ξεκινήσαμε με την Ιωάννα την Αβραμίδου, που τη θεωρώ εξαιρετική μεταφράστρια από τα γερμανικά. Όπως είπα, εγώ δεν ξέρω γερμανικά, θα το επιχειρούσα. Δυστυχώς δεν ξέρω. Επιχειρήσαμε με την Ιωάννα, παρότι υπάρχουν 5-6. Το κάθε βιβλίο του Κάφκα έχει μεταφραστεί 5-6 φορές και επομένως εμπορικά είναι πάρα πολύ παρακινδυνευμένο έως και αυτοκτονικό. Να τα ξαναβγάλει εννοώ. Ξεκινήσαμε να βγάλαμε τη δίκη. Έχω φέρει εδώ κάποια αντίτυπα που η Ιωάννα Αβραμίδου έχει μεταφράσει. Κατά τη γνώμη μου, θα ήθελα να το κρίνετε εσείς στην καλύτερη μετάφραση που επιτέλους βγήκε όπως θα έπρεπε. Ένα βιβλίο που το δουλεύαμε 3 χρόνια. Έχω γράψει εγώ ένα επίμετρο στο ίδιο πνεύμα αυτό που σας είπα και ελπίζω τώρα το φθινόπωρο να βγάλουμε τη μεταμόρφωση και να έχουμε κουράγιο, τον τύπο και την Αμερική. Θέλω αυτά τα 4, τώρα καταφέραμε και κάτι άλλο, έχει καλώς. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ και αν θέλετε οτιδήποτε να συζητήσουμε, να πούμε, να καπνίσουμε.